Λοιπόν, παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο του Ανώνυμος Χελάς. Και σήμερα θέλω να μιλήσουμε για ένα θέμα, για έναν άλλο YouTuber εκτός από αυτόν που είπα στο προηγούμενο μου βίντεο, τον Ηρακλή Μαυράκη. Ελπίζω Ηρακλή Μαυράκη να είδες το προηγούμενο μου βίντεο. Αν βλέπεις τώρα αυτό το βίντεο, καλύτερα είναι να πας να δεις το προηγούμενο για να μάθεις κάποια πράγματα. Λοιπόν, σήμερα θα κράξουμε έναν YouTuber ο οποίος έχει αρκετούς subs. Νομίζω ότι κάνει και αυτό sub for sub, αλλά από ό,τι βλέπουμε τα dislike που έχει είναι 800 dislikes και πολύ λίγα likes. Νομίζω έχει σταματήσει το YouTube γιατί δεν βλέπω πρόσφατα για βίντεο του. Όμως δεν είμαι σίγουρος. Και λοιπόν αυτός λέγεται Pokeda Sick. Είναι και αυτό ένα σύγχαμα στο YouTube, το οποίο είναι, να σας το πω, πρώτον απ' όλων είναι άσχημος. Πολύ άσχημος. Δηλαδή τον βλέπεις και θέλεις να αλλάξεις κατευθείαν το βίντεο. Δεύτερον, δεν κάνει edit. Ούτε εγώ κάνω edit, αλλά στα βίντεο μου δεν χρειάζεται να κάνω edit εγώ. Οπότε δεν έχει ούτε καλή ποιότητα. Επίσης δεν κάνει αστεία, δεν μπορεί να θεωρηθεί YouTuber, ναι. Κωμικός YouTuber όπως θέλει να ήταν αυτός. Και ας το παραδεχτούμε όλοι αυτοί οι μικροί YouTubers, ο Ηρακλής Μαυράκης, Επικόραν Τζέντερμαν, Gameboard, Tiber, πώς λέγεται αυτός ο φίλος του Pokeda Sick, Captain Mikkel, όλοι αυτοί οι ηλίθιοι, θέλουν να μοιάσουν όλοι τους στον 2J. Στον 2J. Να μοιάσουν δεν γίνεται, γιατί ο 2J έχει ρίξει αμέτρητο χρόνο, που αυτοί δεν γίνεται να έχουν ρίξει τόσο χρόνο επειδή είναι ακόμα στο σχολείο. Αποκλείεται να φτάσουν τον 2J και ούτε να του μοιάσουν. Και άμα του μοιάσουν θα τρώνε ακόμα περισσότερο hate. Αυτή είναι η γνώμη μου βέβαια. Λοιπόν, αυτός ο Pokeda Sick, παρόλο που είναι άσχετος, ηλίθιος, καταστραμμένος και πλάκας, έχει και ένα φίλο του, τον Gameboard Diaper, δεν ξέρω πώς λέγεται το όνομά του, ειλικρινά δεν το έχω προσέξει ποτέ. Βασικά το έχω προσέξει αλλά δεν το έχω αναλύσει. Ο οποίος αυτός εκεί πέρα είναι ένας χοντρός ηλίθιος. Τον βλέπεις να κάνει τις ρημάτσες και ειλικρινά θες να αυτοκτονήσεις. Φυσικά θες να αυτοκτονήσεις γιατί υπάρχει τέτοια βίντεο. Είχε κράξει την Αντωνία Ράλη μόνο και μόνο για να πάρει views και το είπε και ο ίδιος μπροστά στην κάμερα. Λοιπόν, από ό,τι καταλαβαίνω, καταλαβαίνω ότι έχει ο κόσμος του YouTube, το ελληνικό YouTube, είναι σάπιος. Εντάξει. Okay. Λοιπόν, και τώρα ας μιλήσουμε για ένα άλλο θέμα, το οποίο αυτό θέμα έχει να αφορά λοιπόν, έχει θέμα το Singboy. Ο Singboy είναι ένας ράπερ τραγουδιστής, ο οποίος κάνει τραγούδια, φτιάχνει τραγούδια, συγγνώμη, και όλο το ελληνικό YouTube, όλοι οι λύθοι, όλοι οι μικροί, οι μεγάλοι, οι μικροί, 15χρονοι, 3χρονοι, δεν ξέρω κι εγώ, πάνε και το σχολιάζουν. Ακόμα και ο Μάνος την σχολιάζει. Αλλά κοιτάξτε φίλοι μου, όσοι το σχολιάζουν πέφτουν στο τέτοιο. Πέφτουν στο επίπεδο του. Αυτός μπορεί να κάνει χάλια τραγούδια, κατά την άποψή μου, αλλά εγώ δεν τον κράζω. Για κάποιους μπορεί να είναι ωραία. Και για μένα δεν είναι άσχημα, είναι μέτρια, να λέμε την αλήθεια. Αλλά σκεφτείτε λίγο παιδιά, γιατί γίνεται. Στην Αμερική, όπου υπάρχουν πολλοί YouTubers, αμέτρητοι YouTubers, αμέτρητοι YouTubers δεν κράζουν έναν τόσο μικρό YouTuber που κάνει τραγούδια, να φανταστείτε, δεν τον κράζουν. Και όλο το ελληνικό YouTube μόνο και μόνο για να πάρει κάποια κολογραμμένα views, κράζει έναν που τον θεωρεί κατώτερό τους. Και μετά όλοι μιλάνε ενώ του ρασισμού. Που ρασισμού
σημαίνει ρατσισμός, σημαίνει ότι, ότι υποβασμίζεις κάποιον και τον θεωρείς κατώτερο και φαίνεσαι ανώτερος. Αλλά ο Σιμποy ξέρει πολύ καλά πώς να αντιδράσει. Νομίζω σε κάποια φάση αντίδρασε κάπως λάθος. Δεν θα ασχοληθώ και πάρα πολύ. Αλλά απλά πρέπει να ξέρετε κάποιες αλήθειες για το τι ήσυχαμα είναι όχι. Γιατί ο κόσμος του ελληνικού YouTube είναι σάπιος. Κυριολεκτικά είναι σάπιος. Αυτά ήθελα να πω. Κράξτε όλοι το Kedzasik και τον Gameport Typer το φίλο του. Θα τον δείτε σίγουρα. Είναι ένας χοντρός άσχημος. Με τα μάτια του κάπως γαλάζια, δεν ξέρω. Να πάω να αναμειχθεί από Kedzasik και ο Gameport Typer. Να ψοφίζουν, τους εύχομαι. Και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Τι να σας πω. Άμα θέλετε γράψτε μου στα comments γιατί θέλετε να ασχοληθώ, τι άλλο θέλετε να ασχοληθώ. Προς το παρόν, γεια σας. Ανώνυμος Γελάς. Άμα θέλετε κάντε μου subscribe. Αν και δεν ενδιαφέρομαι πολύ, άμα θέλετε κάντε μου like. Αν και πάλι δεν ενδιαφέρομαι πολύ, γιατί όπως είπαμε το subscribe, οι subscribers είναι κάποια νούμερα. Οπότε, bye.